Hello guys, nandito ako sa farm ngayon. Yan po yung mga ipoproning kong mga pears. Yan guys. Ito. Yan ang mga ipoproning namin bukas na mga ano. Tapos na ngayong araw. Nag-video na rin ako para may i-upload ako. Bukas namin continue to. Kasama ko yung amo ko. Pakita ko sa inyo kung ano yun natapos na namin. Yan guys. May 15 pang puno na hindi pa natapos. Yan guys. Ito. Yan, half na lang natapos ko dyan. Kasi uuwi na kami. Uulan na naman. 1 o'clock na ngayon. 1 o'clock na ng hapon. Kailangan umuwi at saka uulan na din. Bukas, mag-stay ako sa farm. Uuwi ako ngayon. Yan guys, yung mga natapos namin ng amo ko. Yan. Kita nyo naman, maraming puno oh. Yan lahat. Marami din kaming natapos ngayong araw oh. Ilang puno, mga siguro 30 na puno ang natapos namin ngayon. Uwi na kami kasi uulan. Yan, dalawang plums. Mga plums yan. Ito mga peras ang mga to guys. Kasama ko yung amo kong lalaki ngayon na nag-cutting. Tapos may kasama kami bukas na Vietnamesa. Vietnam ang kasama namin bukas guys. Uuwi na kami. Uulan na. 1 o'clock na kasi. Kaninang umaga umuulan eh. Guys. Yan ang mga plums. Yan ang natapos ko nung last week. Yan yung mga nandyan sa baba. Hanggang doon. Yan guys. Lahat. Yan yung sasakyan ng amo ko. Uwi na kami. Nagre-ready na siya. Oo, syempre. Yan. Post ko muna. Yan ang sasakyan ng amo ko. Yan. Punta ako sa baba. Diyan kami nagtrabaho. Diyan kami nagcutting ng puno. Nagtrim. Hanggang doon. Doon sa dulo, hindi pa namin natapos. Yan, peras yan guys. Okay. Yan, mga apricot yung mga yan dyan sa baba. Yan, mga apricot at saka plums. Bababa na ako kasi tignan nyo dito din marami ding mandarin. Madaming bunga ng mandarin dito. Yung tent na yan, yung may steel na yan, yan, grapes. Yung seedless na grapes yung mga yan. Winter ngayon kaya walang leaves. Wala silang mga leaves. Sa sa May magkakaroon na sila ng flower at saka leaves. Ito mga to, plums. Tatapos na namin. Yan yung mga nandyan sa video ko. Noon, yan natapos na. Nung last week ko natapos to. Kami yung dalawa na amo ko. Kasi kada Sabado lang walang trabaho yung amo ko. At saka Linggo. Yan, dalawa kami nag-cutting.
Ganyan guys ang plums. Ganyan. Doon kami sa taas nagtrabaho kanina. Nagcutting. Ito na po yung mga apricot. Oh. Yan, nabababa na yung amo ko. Tour ko kayo doon sa may ano. May mandarin naman. Yan guys. Punta tayo doon sa mandarin. Yan ang mandarin namin. Madaming bunga. Dito ako. Yan yung mga mandarin. Yummy mandarin. Oh, maliliit lang yan na puno. Oh guys. Mandarin ito. Mga mandarin namin dito sa farm. Hindi lang sa ano hindi lang sa malapit sa bahay ang mandarin namin. Marami din dito sa farm. Oh. Diba ang dami nilang bunga. Nagkalaglagan na. Yan guys. Pauwi na kami ng amo ko. Yan. Gandang tignan, no? My God. Uwi na kami. Ito ang lalaki, oh. Oh. Diba? Kuha ako ng 3 na kainin namin ng amo ko. Yan, daming bunga. Oh, nagkalaglagan lang, oh. Sayang. Yan ang sayang. Doon na lang ako sasakay sa dulo. Hintayin yung amo ko. Yan. Dito na ako mag-ano. Tapwa. Ayan. Yan guys. Yan na yung mga mandarin. Oh, diba? Ang dami naming mandarin. Kumuha lang ako ng 3. Kainin namin ni amo ko doon sa ano, sa may car. Kasi uwi na kami. Yan guys. Diba? Ang daming bunga. Super dami. Dami-dami. Tagal naman ni amo. Yan. Yan ang farm ng amo ko. Yan si amo ko. Ang dilim-dilim kasi. Uulan yata ulit. Kaya madilim. Uwi na kami. Bukas ako mag-stay dito, doon sa bahay dito sa farm. Kasi Monday, Tuesday, Wednesday maganda ang panahon dito. Dito ako mag-work. No need to close? No need to close? We are coming tomorrow, so no need. We are going home now. Yan lang kayo. Tutur ko kayo sa way namin na uwi. Pauwi. Na lang. Diyan lang kayo. Manood lang kayo. Yan guys, pauwi na kami. Θα παραγάγουν λίγα προϊόντα τα οποία θα απολυθούν και θα αγοραστούν από τους Yan, doon kami nagtrabaho. αφού το κόστος παραγωγής τους θα είναι Yan yung τεράστιο. mga mandarin na inano ko kanina. Η αστυνομία προχώρησε στην λήψη 51 ετών άντρα σε σχέση με το θανατηφόρο εργατικό ατύχημα που σημειώθηκε χθες το απόγευμα στην Κοφίνου και κατά το οποίο έχασε την ζωή του ο Φίνης Αλεξάνδρου 55 ετών από τη Ρουμανία. Το εργατικό ατύχημα συνέβη γύρω στις 3 μετά το μεσημέρι σε αγροτική περιοχή της Κοφίνου. Ενώ ο 51 ετών άντρας ασχολείται με την εκφόρτωση τσιμεντένιων αντίβαρων βάρους 2 έως 3 τόνων με τη χρήση γερανού που βρισκόταν εγκατεστημένο σε φορτηγό κάτω από συνθήκες που διερευνώνται, το φορτηγό ανατράπηκε προς τα δεξιά με αποτέλεσμα ο άτυχος 55χρονος, ο οποίος βρισκόταν πάνω στο φορτηγό, να πέσει στο έδαφος και να τραυματιστεί από τσιμεντένιο αντίβαρο.
Yan ang mga kinukuhang tanubong para sa mga ano, Βρέφος που είχε sitaw. μεταφερθεί εντός της περασμένης εβδομάδας μη επεμβατικό μηχανισμό αέρισων. Yan, ang view ng kapaligiran dito sa bundok. Ο εκπρόσωπος τύπου του Bundok Archipelago ng της Cyprus. Όπως είπε, η κατάσταση Parang της Pilipinas είναι din. σοβαρή, αλλά ασταθερή. Υπενθυμίζεται ότι ο 28χρονος πατέρας του βρέφους συνελήφθη ψήφοπτος για αδικήματα που αφορούν πρόκληση βαριάς σωματικής βλάβης, έκθεση παιδιού, κακομεταχείριση παιδιού κάτω των 16 και άλλες αμελείς πράξεις που σκοπεύουν στη σωματική βλάβη. Yan. Με τρεις αναμετρήσεις συνεχίζεται σήμερα η 20η αγωνιστική της Cyprus League. Στις 4 ο Εθνικός Άθλος υποδέχεται την ΠΑΟ. Ang ganda to, para mahaba-haba. Και στις 7 ο Ολυμπιακός τον ΑΠΟΕΛ. Απευθείας περιγραφή θα μεταδοθεί από το 4ο πρόγραμμα του ΡΙΚ. Για την δεύτερη φάση του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος Υδατοσφαίρισης. May radyo yung amo ko dito sa ano, sasakyan niya. Yan yung naririnig niya. Μετά το μεσημέρι την Ιταλία. Ο αγώνας θα μεταδοθεί ζωντανά από το Ινδίο και το κανάλι υψηλής ευκρίνειας. Και το δελτίο καιρού. Ασθενής χαμηλή πίεση επηρεάζει την περιοχή, ενώ χαμηλό βαρομετρικό στην Δυτική Μεσόγειο κινείται ανατολικά και αρχίζει να επηρεάζει την Κύπρο από αύριο. Στην ατμόσφαιρα θα αιωρείται κατά διαστήματα σκόνη και συγκεντρώσεις, τις οποίες παροδικά θα είναι αρρωστικές. Ate Rebosher Sigaro. Σήμερα ο καιρός είναι κυρίως συνηθισμένος με τοπικές βροχές, χωρίς να αποκλείεται και η εκδήλωση μεμονωμένης καταιγίδας. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιος Lapit ng uulan. Uulan na naman. στα προσύναμα ισχυρή 4 έως 5 μποφόρ. Μέχρι αργά το απόγευμα το πεδίο των ανέμων θα εξασθενήσει. Η θάλασσα θα είναι γενικά λίγο ταραγμένη μέχρι ταραγμένη και παροδικά στα προσύναμα ταραγμένη. Απόψε θα παρατηρούνται κατά διαστήματα τοπικά αυξημένες χαμηλές νεφώσεις, οι οποίες δεν αποκλείεται να δώσουν μεμονωμένη βροχή, ενώ προοδευτικά θα παρατηρούνται και αυξημένες ψηλές νεφώσεις. Αργότερα και κατά τις αυγινές ώρες, κατά τόπους αναμένεται να σχηματιστεί αραιή ομίχλη, ιδιαίτερα στο ανατολικό μισό του νησιού. Η θερμοκρασία θα κατέλθει στους 6 βαθμούς στο εσωτερικό, στους 12 στα δυτικά και στα βόρεια παράλια, στους 10 στα νότια και στα ανατολικά παράλια και στους 3 βαθμούς στα ψηλότερα ορεινά, όπου τοπικά αναμένεται να σχηματιστεί η παγιατός. Ραδιοφωνικό ιντερνετ. Τέλος του δικτύου είδηση. They are burning there. When we start burning also, boss. There, they are burning. But you have license already. I have license for here, Zombie. Ah, yung Kalokoryo? California I don't have, I must go and take. Okay. Yun, naglagyan ng bis yung mga yan, tax na yan. Bis. Διοργανώνει παγκύπρια εκστρατεία ενημέρωσης από τις 24 έως τις 31 Ιανουαρίου. Κοινωνική προσφορά RIC. Ο Οργανισμός Ασφάλισης Υγείας, σε συνεργασία με την Αστυνομία Κύπρου, ενημερώνει Ito na kami sa highway. περιστατικά αποστολής Pauwi na kami. μηνυμάτων Maybe SMS, 20 τα οποία minutes. εμφανίζονται How many στο minutes? ως Direct. μηνύματα του ΓΕΣΥ. Υπενθυμίζεται ότι ο 22 minutes, ΟΑΗ 25 δεν ζητούν minutes. ποτέ προσωπικά Exactly. ή τραπεζικά δεδομένα μέσω γραπτών μηνυμάτων, ούτε προτρέπουν σε οποιαδήποτε οικονομική συναλλαγή μέσω συνδέσμων. Σε περίπτωση που λάβετε τέτοιο μήνυμα, παρακαλείστε να μην ανοίξετε τον σύνδεσμο και να το διαγράψετε άμεσα. ΓΕΣΥ. Μια ενημέρωση για την ασφάλειά σας. Ayan, uwi na. Si Ilocanang Mix Vlog ay uwi na sa bahay. Tapos na ang work ngayong araw. Και στα μεσαία στους 603 Tapos χιλιόμετρους. na ang trabaho. Πρόσωπο με πρόσωπο. Αυτό το Σάββατο από τις 12 μέχρι τις 2. Όλα όσα πρέπει να γνωρίζουμε για τη φορολογική μεταρρύθμιση. Οι αλλαγές, τα τεκμήρια, τα ωφέλη. Συζητούν με τον Πανίκο Χατζηπαναγή και απαντούν σε ερωτήσεις ακροατών. Makulimlim ang panahon dito. Και ο αρχιφοροδέτης Μάριος Μιχαήλ. Πρόσωπο με πρόσωπο. Ποιοι και πώς επηρεάζουν Kaninang umaga, umuulan kaninang umaga. η αρχή διαφοροποιηθεί. Πώς εξασφαλίζονται εκτόσεις
mamayang hapon na naman ano yan. Unan na naman. Τηλεφωνική συμμετοχή στο 77 77 1001. Πρόσωπο με πρόσωπο, ώρα για τις τηλεφωνικές παρεμβάσεις του 77 1001. Έχουμε και πάρα πολλά μηνύματα μέσω SMS και στο Viber. Θα προσπαθήσουμε όσο περισσότερο γίνεται να τα καλύψουμε. Να ακούσουμε τον πρώτο ακροατή στο 77-77 χιλιάνα, τους πρώτους ακροατές. Παρακαλώ. Ναι, για το Very, very loud Καλό already. μεσημέρι. Κύριε Παλίκο, Παλίκος, Ναι, ο νεόφυτος ο Νίκος Παπλήπα. ναι. Να Ingay naman tong sasakyan ng amo ko. τους καλυμμένους σας Ano yan? για το φόρο φαντάζομαι, έτσι. Το φόρο λόγονται για αναπηρή, κύριε Παλίκο, είμαι ο κύριο Πετράρης, άτιο με πιο Ανίκος Χατζηπανάκης, μάλιστα, ναι. είναι ανοιχτό. Γίνεται, να το εξηγήσω το κόμμα, είναι δυνατόν με ηλεκτρονικό για να κάνουν σημάδο χρήμα μπορεί να αποδείξουν ή του ΦΠΑ ότι δεν εκδεύσουν το ΦΠΑ με μαύρο χρήμα. Πόσο μπορώ να κάνεις, μπορείς να αποδείξεις πολιτική. Ή φωτογραφίζονται άλλοι για την χεριά του. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε Okay lang ba na may Καλή sound σας yan? μέρα. Να ακούσουμε άλλο ένα ακροατή, May ακροάτρια στο 77-77. radyo Παρακαλώ. yan. Hindi naman naiintindihan ang sinasabi dyan sa Χαίρετε. radio. Το όνομά σας παρακαλώ. Γιάννης. Ναι, κύριε Γιάννη. Μια διευκρίνηση και μια ερώτηση παρακαλώ. Από ό,τι κατάλαβα, εκείνος που είναι πάνω από 80 χρόνων παραδείγματος χάρη και η σύνταξη που είναι μόνο σύνταξη πολύ κάτω, 500 ευρώ, 600 ευρώ τον μήνα, υποχρεούται να κάνει δήλωση. Και το δεύτερο, ένας ο οποίος έχει μόνο ασφάλεια του σπιτιού και δικαιούται να πάρει μια μείωση της φόρου. Εάν υποβάλει στο τέλος του 77 την δήλωση που θα κάνει να υποστεί συνέπειες ή θα πάρει πίσω το ανάλογο ποσό που δικαιούται να πάρει. Ευχαριστώ. Μάλιστα. Λοιπόν, να απαντήσουμε στους δύο ακροατές. Πρώτα, φορολογούνται οι ανάπηροι. Βεβαίως φορολογούνται. Η σύνταξη αναπηρίας, όπως όλες οι συντάξεις, φορολογούνται. Αν υπάρχει όμως κάποιον επίδομα αναπηρίας, αυτό δεν φορολογείται αν είναι επίδομα. Όμως οι συντάξεις αναπηρίας και οποιαδήποτε άλλα εισοδήματα εμπίπτουν στον περιφορολογία του εισοδήματος νόμου, φορολογούνται εννοωμένου βεβαίως ότι το καθαρό φορολογητικό εισόδημα υπερβαίνει τις 22.000 ευρώ. Μάλιστα. Λοιπόν, να επαναλάβουμε την απάντηση που την δώσαμε νομίζω 2-3 φορές μέχρι τώρα στην εκπομπή. Αν κάποιος είναι άνω των 71 ετών, ακόμα και με σύνταξη 500 ευρώ μηνιαίως, οφείλει να κάνει δήλωση, έτσι. Σωστά, όπως το είπαμε και προηγουμένως, ανεξαρτήτου του γεγονότος ότι είναι άνω των 70 ετών, από τη στιγμή που έχει εισόδημα το οποίο εμπίπτει στις διατάξεις του άρθρου 5.1 του περί φορολογίας, τα οποία εμπίπτουν και συντάξεις, οφείλει να υποβάλει, έχει υποχρέωση υποβολής φορολογικής δήλωσης. Και να επαναλάβουμε και ακόμη μια φορά ότι το Υπουργικό Συμβούλιο, είπαμε, έχει την εξουσία να απαλλάσσει συγκεκριμένες κατηγορίες ατόμων με υπουργικό διάταγμα. Άρα μπορεί το Υπουργικό Συμβούλιο να έρθει και να απαλλάξει τις κατηγορίες των προσώπων των οποίων το μεικτό υλικό εισόδημα είναι ίσως κάτω των 22.000, αλλά αυτό είπαμε εναπόκειται στο Υπουργικό Συμβούλιο. Με βάση των νόμων οφείλουμε να υποβάλουμε φορολογική δήλωση. Αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, κάποιος έχει ασφάλεια σπιτιού, δεν την έχει δηλώσει στον εργοδότη του, θα έρθει το τέλος του 2026-2027, θα την δηλώσει, θα του γίνει σχετική έκπτωση στην πορεία, έτσι, Ναι, και να αναμένουμε από τις ασφαλιστικές εταιρείες τώρα να εκδίδωσουν, εντάξει, τέλος του 2026 κάποια πιστοποιητικά που να βεβαιώνουν το ύψος του ασφαλίστρου. Επειδή πρέπει ο φορολογουμένος να έχει έναν τεκμήριο για την ασφάλεια αυτή, σίγουρα οι ασφαλιστικές θα πρέπει να προγραμματίσουν, να εκδίδουν κάποιον πιστοποιητικό.
φάρμακα μόνο, σας παρακαλώ, 400 ευρώ το μήνα. Και 2 κοπέλες από το Νεπάλ, τα οποίες μας φροντίζουν. Βρίσκομαι σε ένα ανακριτικό χωριό στην Πάπο. Δεν έχω κανένα. Δεν μπορώ να οδηγήσω τα πάντα από τον μισθό. Τι θα κάνω, σας παρακαλώ. Μπορώ να απαλλαγώ από... δηλαδή θα μου αφαιρούν τις κοπέλες και τα φάρμακα, να με βοηθήσουν. Μάλιστα.